Προβίτα. Η επιχείρηση δραστηριοποιείται από το 1918 και ήδη ασχολείται και η τέταρτη γενιά της οικογένειας Πολυδώρου. Πρόκειται για μονάδα παραγωγής, συσκευασίας και εμπορίας τροφών για όλα τα ζώα. Οι τροφές είναι επιστημονικά ελεγμένες. Οι περισσότερες έχουν ως βάση τα δημητριακά και είναι τα καλύτερα προϊόντα διατροφής της ευρωπαϊκής αγοράς. Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να προμηθευτούν τροφές για σκύλους, γάτες, πτηνά, πουλερικά, εγωπρόβατα, αγελάδες, χοίρους. Επίσης, διατίθενται βιταμίνες, γάλατα, πλάκες λήξεως, ισορροπιστές, φυράματα, αλλά και ταΐστρες, κλουβιά και σπιτάκια για τα αγαπημένα ζώα. Τα ιδιόκτητα αυτοκίνητα της εταιρείας πραγματοποιούν διανομές σε καταστήματα λιανικής πώλησης, ενώ γίνεται διάθεση και από τις εγκαταστάσεις της εταιρείας. Το μέλημα της εταιρείας Προβίτα είναι η υγιεινή διατροφή των ζώων σε χαμηλές τιμές.